Λοιπόν, τα πρώτα που έχουμε να κάνουμε είναι να κατεβάσουμε τα Office 14.04, τα οποία θα τα βρούμε στην σελίδα του Ubuntu που είναι και δωρεάν, διαθέτονται στην σελίδα τους. Πάμε στον browser μας και χτυπάμε Ubuntu. Εγώ προτείνω να κατεβάσω το 14.04, το οποίο είναι τα πιο καινούργια και σαφέστατα. Αυτά εδώ θα βάλουμε και αργότερα για να αντικατασταθούν στο USB μας. Αν έχουμε τη διεύθυνση, λάθος διεύθυνση άνοιξα. Μισό λεπτό να αλλάξω διεύθυνση. Δεν βρήκα τώρα τη διεύθυνση των Ubuntu. Ωραία. Διαπιστώσετε ότι είναι λίγο μεγάλο το βίντεο, αλλά θα το ξεπεράσουμε αυτό και θα δείξουμε. Επίσης μπορώ να σας δείξω μετά και πώς το διαγράφω. Ανοίγουμε αυτήν εδώ την ιστοσελίδα που βλέπετε. Επειδή γιατί δεν έχουμε ίντερνετ πάλι. Ωραία, μπήκαμε. Τώρα διαλέγουμε 32-64 bit. Εάν έχετε Mac θα δηλώσετε 64 bit, αλλά Mac 64 bit. Εγώ έχω 64, εσάς δεν ξέρω. Καλό είναι, άμα κατεβάσετε κάτι που δεν είναι στην bit σας, δεν είναι καλό. Λοιπόν, οπότε βλέπετε έχει μια τιμή, την οποία πρέπει να τη βγάλουμε. Δεν θα δείξω να πληρώσουμε. Είναι κάποια πράγματα τα οποία δεν μας χρειάζονται. Οπότε βλέπετε ότι τα μηδενίζουμε όλα. Αυτό το phone πάρετε και το αντίστοιχο Ubuntu για το phone, αλλά δεν ξέρω εδώ. Τα όνομα τώρα. Okay. Ξεκινάει κάτω-κάτω άμα δείτε να φωτίζει, αλλά εμείς πάμε να κάνουμε ακόμα ένα download που είναι αναγκαίο για την εγκατάσταση των Ubuntu. Λοιπόν, και γράφουμε Uniboot, το οποίο είναι ένα από τα πιο γνωστά, πιστεύω, δημιουργητές προγράμματος μέσα σε ένα φλασάκι. Είναι download για Windows, μην πατήσετε Linux και Mac, γιατί μετά θα δέσει τώρα. Κατεβαίνει Windows για όλα τα Windows, 8, 8.1, 7, XP, Vista, 7, όλα. Λοιπόν, τώρα κατεβαίνει αυτό, το τρέχουμε, όπως ξέρουμε όλοι να τρέχουμε τα προγράμματα. Θα δείξω όμως και εγώ πώς τρέχουμε αυτό εδώ το πρόγραμμα. Δεν είναι για να δούμε. Όχι, μην το σιπάρει. Λοιπόν, το ανοίγω. Το φορτίζω. Λίγο καφέ. Έτοιμο. Το ανοίγουμε από κάτω, μία από τις λήψεις. Ναι. Και όσο εμφανίζει αυτό εδώ το παιχνίδι, το οποίο τώρα πλέον είναι κάτι το οποίο επιλέγουμε Ubuntu για να μετακτεί, αφού κατεβάσουμε τα Ubuntu 14.04 και επιλέγουμε την τελευταία έκδοση φυσικά. Λοιπόν, τώρα βάζουμε το USB φλασάκι μας και τοποθετούμε το όνομα του φλασάκι. Θα ακολουθήσει πατώντας το εντάξει, θα αρχίσει να φορτίζει γύρω στο 1,5ωρο. Αυτά εδώ τα τρία, τα αντίστοιχα συνομήματα, το τελευταίο δεν φορτίζει. Το πρώτο είναι αυτό που είναι ειδικό, τα άλλα είναι ok. Ωραία, πάμε να δούμε πώς είναι τώρα το install. Ωραία, είμαστε έτοιμοι. Βάζουμε το φλασάκι μας
πατάμε το power για να ανοίξουμε τον υπολογιστή μας. Windows 8.1 με ανοίγουν λάθος, πρέπει να το ξανακλείσω και να ανοίξω τώρα με το F12 το σύστημα και πατάω το τελευταίο που είναι το USB. Ωραία, το ανοίγω. Try Ubuntu, δεν το κάνω, δεν το ξέρω. Install Ubuntu για να το κάνω γενικό έτσι. Λοιπόν, ξεκινάμε. Τώρα θα κάνει μια ώρα, πες μια ώρα εντάξει, κυριολεκτικά ένα λεπτό περίπου, μέχρι να προετοιμάσει το install. Μη φοβάστε, δεν κολλάει. Ωραία, πάμε το install. Επιλέγω το English version, δηλαδή το αγγλικό, δεν έχει να επιλέξετε κάτι αντίστοιχο νομίζω στα ελληνικά. Άμα θέλετε ψάξτε το, αλλά εγώ νομίζω είναι εύκολο. Και continue. Να πω ότι κατεβάζουμε την πιο νέα έκδοση, δεν κάνει ενημέρωση. Λοιπόν, εγώ θα πατήσω ότι δεν θέλω να συνδεθώ με router, γιατί θα με ζητήσει κωδικό και ποιο είναι το τέτοιο που θέλουμε, το router μας. Αλλά εγώ δεν θέλω αυτή τη στιγμή να μπλέξουμε τέτοια πράγματα και να αργήσω. Και πατάω continue. Ωραία. Τώρα μας βγάζει τρία ticks, τα οποία πρέπει να τα κάνουμε, τα οποία τα έχουμε κάνει και ένα χ. Αυτό δεν μας πειράζει που έχουμε ένα χ. Λοιπόν, και πατάμε continue. Μισό λεπτό. Ωραία, continue. Πάλι να σας πω ότι λίγο θα αρχίσει, αλλά όποτε βλέπετε και από τις τελίτσες προχωράμε. Είναι σχετικά εύκολο, δεν νομίζω ότι είναι κάτι δύσκολο. Ωραία. Τώρα επιλέγουμε το version το πρώτο κατά τη γνώμη μου για να κρατήσουμε τα Windows. Αν θέλετε να διώξετε τα Windows, επιλέγετε μόνο τα Ubuntu. Γιατί εγώ προτείνω να κρατήσετε τα Windows, γιατί άντε πείτε ότι δεν έχει τόσο πολλά προγράμματα όσο το Ubuntu. Τα Windows έχουν πιο πολλά, sorry. Ωραία. Επιλέγουμε πόλη και περιοχή. Να πω ότι μπορούμε να διαγράψουμε τα Ubuntu σαφέστατα. Εγώ έχω επιλέξει, τώρα επιλέγω τη χώρα μου και απλώς παντάμε πάλι continue όπως πάντα. Ωραία, μόλις πατήσαμε το continue μου λέει ότι θα βάλουμε στο keyboard. Δεν θα βάλουμε ελληνικά γιατί θα μας έχει πάντα τα ελληνικά. Εγώ βάζω τα αγγλικά, τα οποία και κάτι ακόμα στα γκρίκλες να το γράψεις, το καταλάβουν οι μηχανές αναζητήσεις. Ενώ στα ελληνικά με το γράψεις δύσκολο να το καταλάβουν οι μηχανές. Αχ, τώρα το ψάχνω, μήπως έχει να είναι και ελληνικά και αγγλικά, αλλά από ό,τι βλέπω αλλά πάντως εγώ το είχα κάπου συναντήσει, τέλος πάντων θέλετε κοιτάξτε το κάπου. Ωραία, δεν το θέλουμε εκεί. Επιλέγουμε το English, use, γιατί μπορεί να μας βγάλει καμιά talk και use στο USA English. Δεν ξέρω τι σημαίνει. Τώρα πρέπει να κάνουμε το λογαριασμό μας, πρέπει να γράψουμε το όνομα του υπολογιστή, το όνομά μας. Δεν μπορούμε να βάλουμε κάποιο προσωπικό όνομα, δεν υπάρχει λόγος να βάλουμε αληθινό, τον κωδικό, ξανά τον κωδικό, κορφικό τον κωδικό. Τώρα μου λέει ότι είναι μικρός, μάλλον είναι καλός τώρα. Είναι εύκολο, δεν μας λέει.
Ξανακορφώνει το password. Δεν είναι σωστό. Όχι, δεν είναι σωστό. Σωστό τον αλλάζω. Ωραία, σχεδόν το στάλι είναι έτοιμο. Πρέπει να είστε τελικό στάδιο και λίγο μετά Ubuntu. Και continue. Τώρα ξεκινάει, νομίζω, το άλλο στάδιο. Ο κωδικός μου και continue. Το Ubuntu, φίλοι μου, ξεκινάει τώρα την εγκατάσταση. 10 λεπτά περίπου. Πιστεύω είναι εύκολα, όπως είπαμε, μην αγχώνεστε, θα δούμε και πώς είναι και η εμφάνιση. Ακόμη και να σας δείξω πώς διαγράφονται μπορώ σε ένα άλλο βίντεο. Ναι, σας ευχαριστώ. Γεια σας. Βλέποντας το κεντρικό μενού που είναι πάνω, μπορούμε να διακρίνουμε τα προγράμματα τα οποία έχουμε κατεβάσει και είναι στη διάθεσή μας. Τώρα θα πάμε να δούμε το πώς μπορούμε, αυτό είναι το store του, πώς μπορούμε να συνδεθούμε από το Wheelers φυσικά. Τώρα μπορούμε να δούμε το browser το οποίο είναι το Mozilla. OpenOffice, το οποίο νομίζω ότι πρέπει να το κατεβάσετε από το store τους, το οποίο μόλις και είναι το αντίστοιχο Movie Maker στα Windows. Αυτό. Βάζετε φωτογραφίες και μουσική έτσι όπως ξέρετε. Τώρα θα δείξουμε τις ρυθμίσεις του συστήματος, δηλαδή Bluetooth και αυτά. Mozilla, το Calc, το LibreOffice Calc, το οποίο είναι καλό σε σχέση, είναι εντάξει, δεν έχουν μικρή διαφορά με το Office, ευχαριστώ το Office, επειδή το πληρώσεις είναι λίγο καλύτερο. Κάνεις ό,τι σου υπολογισμούς μεγάλα, εγώ δεν μπορώ να το δείξω αναλυτικά γιατί δεν φτάνει ο χρόνος. Εγώ δεν έχω φτιάξει, θα αποσκέψετε. Πάμε τώρα στο Writer, που είναι εξωτικά, θα μπορώ να πω. Είναι σαν το Word, δεν είναι το Word, γιατί όπως είσαι τέλεια, σε τρεις σχεδόν τέλεια. Αυτό δεν έχει κατάλληλο παρά να πούμε ότι υπάρχει και το αντίστοιχο PowerPoint που δεν ξέρω αυτή τη στιγμή δεν είναι σημασία. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθήσατε και ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Γεια σας.